περάσετε τη συχνά τη συγκεκριτό, θα κρατάτε αποστάσεις μεταξύ σας. Όλα τα σενάρια ανοιχτά στο τραπέζι της κυβέρνησης για τη λειτουργία των σούπερ μάρκετ στην περίοδο έξαρσης του κορονοϊού. Το μήκος και η διάρκεια στις ουρές των σούπερ μάρκετ τις επόμενες ημέρες θα είναι ο βασικός παράγοντας που θα οδηγήσει την κυβέρνηση σε περαιτέρω επέκταση του ωραρίου την περίοδο έξαρσης του κορονοϊού. Ό,τι προβλέπετε, ό,τι έχει ψηφιστεί και μας έχουν υποχρεώσει να κάνουμε, τηρούνται κανονικά. Ο κόσμος ακούει τις οδηγίες που τους δίνουμε. Είναι ένας καταναλωτής ανά 10 τετραγωνικά, μπαίνουν με τη σειρά, στην είσοδο έχει αντισηπτικό, βάζουν αντισηπτικό, φοράνε γάντια, οι υπάλληλοι δικοί μας τηρούν όλες τις προδιαγραφές ασφαλείας, έχουν γάντια, όπου κρίνουμε και χρειάζεται να φοράνε και μάσκα, ψεκάζουν τα καλαθάκια, τα καρουτσάκια συνέχεια, οι πελάτες ακούνε τις οδηγίες που τους δίνουμε και τις κατευθύνσεις. Μπαίνουν σιγά σιγά μέσα στο ελεγχόμενα μέσα στο κατάστημα. Στους χώρους αναμονής κοιτάμε να έχουν απόσταση 1,5 με 2 μέτρα. Στα ταμεία πηγαίνουν με τη σειρά ένας-ένας. Επάλξες όλοι οι υπάλληλοι των σούπερ μάρκετ και της συγκεκριμένης αλυσίδας, ακόμη και διευθυντές, κυρίες και κύριοι, καθώς δίνουν σαφείς οδηγίες σε όλους τους πελάτες για τις συγκεκριμένες αποστάσεις που πρέπει να έχουν μεταξύ τους. Όπως τονίζουν όλοι οι αρμόδιοι, τηρούνται πραγματικά τα έκτακτα μέτρα που έχουν δοθεί από το Υπουργείο και αναμένουν τις 2 επόμενες εβδομάδες να εξελιχθεί ομαλά η κατάσταση. Χρόνος να τονίσουμε ότι έχει τονιστεί και από όλους τους συναδέλφους σας και εκ των Αθηνών ότι υπάρχει 3 μήνες προμήθειας. Ο κόσμος καλό είναι να μην βιαστεί, να τηρούνται οι κανόνες και σιγά σιγά κανονικά στα ψώνια του χωρίς πανικό. Κύριε Σεραφείο. Ναι, υπάρχουν προμήθειες, τα καταστήματά μας είναι φοδιασμένα. Αν συμβαίνει κάποια πρόσκαιρη έλλειψη, είναι για λίγο χρονικό διάστημα, μέχρι να έρθει η τροφοδοσία, να ξαναγυμίσουν πάλι τα ράφια. Υπάρχει επάρκεια για όλα τα προϊόντα και όπως έχουν ανακοινώσει και ο Υφυπουργός, υπάρχει επάρκεια για τουλάχιστον για 3 μήνες σε εμπορεύματα. Οπότε οι καταναλωτές δεν χρειάζεται να ανησυχούν. Όποια μικροέλλειψη αντιμετωπίζουν είναι για λίγο χρονικό διάστημα. Ο φοδιασμός γίνεται κανονικά. Σύμφωνα με πληροφορίες, στη νέα πράξη νομοθετικού περιεχομένου που προανέγγειλε ο Υπουργός Ανάπτυξης, Άδωνης Γεωργιάδης, και αναμένεται να κατατεθεί μέχρι αργά το βράδυ, αναμένεται να υπάρχει ρύθμιση για τη διεύρυνση του ωραρίου λειτουργίας των σούπερ μάρκετ από τις 7 το πρωί έως τις 10 το βράδυ. Σύμφωνα με άλλες πληροφορίες, στην ίδια ρύθμιση θα προβλέπεται και το άνοιγμα για τις επόμενες 4 Κυριακές. Στο ακραίο σενάριο που η ροή εξυπηρέτησης δεν δείχνει να μειώνεται, φαίνεται να εξετάζεται και 24ωρη λειτουργία σούπερ μάρκετ στα πρότυπα που γίνεται σε αρκετές χώρες του εξωτερικού και σε φυσιολογικές περιόδους. Ταυτοχρόνως, υπενθυμίζεται ότι στη χώρα μας το άνοιγμα των σούπερ μάρκετ τις Κυριακές θα αφορά και τη θερινή περίοδο στις τουριστικές περιοχές και την πρώτη Κυριακή κάθε εκπτωτικής περίοδου για τις αλυσίδες σούπερ μάρκετ που διαθέτουν ηλεκτρονικό σούπερ μάρκετ καθώς και στα αυτόνομα e-shop τροφίμων με βάση πρόσφατης πράξης νομοθετικού περιεχομένου ήδη επιτρέπεται η λειτουργία τους και την Κυριακή για διανομές. Ναι, και με delivery και διαδικτυακά, scan shop στον Μασούτη μπορούν. Αλλά μπορούν να έρχονται και τα καταστήματα, υπάρχει ροή που είναι ελεγχόμενη. Δεν υπάρχει αναμονή. Ειδικά τα καταστήματα, οι μεγάλες σάλες ευνοούνται, γιατί μπορούν να έχουν μεγάλη χωρητικότητα ατόμων να καλύψουν μέσα στο κατάστημά τους. Οπότε δεν υπάρχει καθόλου αναμονή. Μπαίνουν ελεγχόμενα με τη σειρά, απλώς υπάρχει μία τάξη. Ταυτοχρόνως, σε άλλη αλυσίδα σούπερ μάρκετ και στην πόλη της Καβάλας υπάρχει ειδική κάρτα εισόδου. Οι καταναλωτές την παίρνουν μόλις έρχονται μέσα στο κτίριο, ενώ την δίνουν όταν εξέρχονται. Πάντα ψεκασμένοι με αντισηπτικό. Αυτό που τονίζουν όλοι οι αρμόδιοι των σούπερ μάρκετ είναι ότι πρέπει οι πολίτες να συμπεριφέρονται με την αρμόδια σοβαρότητα για την αντιμετώπιση του συγκεκριμένου θέματος. Τα μέτρα καλά, σε καλό δρόμο είναι, αρκεί να τα εφαρμόζουν οι Έλληνες. Γιατί δεν τα εφαρμόζουν. Τα σούπερ μάρκετ που είναι πλέον πιο αυστηρά, αλλά ωστόσο παραμένουν ανοιχτά για την εξυπηρέτηση των πολιτών, καθώς πλέον ξεκάθαρα αποτελούν και κοινωνικό ρόλο στην κατάσταση. Εντάξει, καλά είναι τα μέτρα, να μην μαζεύεται κόσμος και να προσέχουμε όλοι γενικά. Κι εγώ μαγαζί έχω τώρα 3 μέρες, είμαστε κλειστά και δεν έχουμε τι να κάνουμε. Και αναγκαστικά κατεβαίνουμε να περάσουμε λίγο την ώρα μας. Πρέπει κάπως να προφυλαζόμαστε από κάτι, οπότε αυτό. Θα τηρηθούν όλα τα αυστηρά μέτρα, δεν θα υπάρξει εξάπλωση τόσο πολύ και στην χώρα μας.
καλό θα είναι να προσέχουμε όσο μπορούμε. Ελπίζω πως ναι. Τώρα θα δείξει πως τα πάντα πράγματα. Με πράξη νομοθετικού περιεχομένου, η κυβέρνηση βάζει όριο στα αντισηπτικά αναγορά στα σούπερ μάρκετ. Πιο συγκεκριμένα, τέλος στις υπερβολές στα σούπερ μάρκετ λόγω κορονοϊού, σε μια περίοδο που η αγορά δεν προλαβαίνει να εφοδιαστεί, προσπαθεί να βάλει η κυβέρνηση. Ο Υπουργός Ανάπτυξης, Αδώνης Γεωργιάδης, με δηλώσεις του επιβεβαιώνει ότι με πράξη νομοθετικού περιεχομένου, η οποία αναμένεται να εκδοθεί ως αργά το βράδυ, θα μπει πλαφόν έως 3 αντισηπτικά ανακαρότσι.